γράφει και η κάμερα. Μας ακούει και ο κύριος Γιώργος. Γεια σου κύριε Γιώργο. Κύριε Γιώργο, το βλέπω τον μαθητή πολύ καλό. Μικρή διαδρομή στο τιμόνι, βλέπεις εδώ. Ναι. Σαν go-kart, μικρή διαδρομή. Σκληρό σαν αμάξι, Γιώργο, αλλά όχι κούτσουρο. Ναι. Πάμε αριστερά. Κόψε λίγο, έτσι, ωραίος. Ωραία. Πατακάς, δώσε. Κάρφωσε, έτσι. Πώς το ακούς, για πες μου. Είμαστε οι χωροί μας έχουν. Δεν έχω να πω τίποτα. Ένα σχόλιο. Παίξε λίγο. Πάτα καζί, κάνε κατέβασμα. Όχι έτσι, πάλι έκτη να δεις. Με πατημένο γκάζι, κάνε κατέβασμα. Πάτα γκάζι, κατέβασμα. Έτσι, μπράβο. Καταλάβεις τώρα. Ακούγεται, παίρνει πιο ωραία. Κάνεις ένα kick off σαν να... Σε όποιο φάσμα στροφών και να είσαι, μόλις πατήσεις γκάζι, Γιώργο, δίνει κατευθείαν. Καταλαβες. Πάμε σιγά σιγά, φάει το smart, φάει από μπροστά το smart και βγες μεσαία λωρίδα. Πες μέσα εδώ, με κατέβασμα όμως πες μέσα. Κι άλλο δεξιά. Και μείνε, πολύ ωραία, μείνε εδώ. Να δεις τις κάμερες, εκεί απέναντι. 1, 2, 3, 4, απέναντι. Ψηλά πίσω τα πέρα, ψηλές. Και εδώ πίσω είναι κρυμμένες. Πάμε πάνω, πίσω το λεωφορείο. Το είδε Γιώργο. Για να μην ξαναβάσει άλλη χρήση όπως έφαγε στην άλλη. Εδώ πρόσεχε. Εδώ σκουπάει από πίσω. Δεν έφαγα πολύ το κάτω όμως. Ξέρω που την έφαγες. Πριν στρίψει το αεροδρόμιο. Πριν βγει στην έξοδο κοροπίου. Εκεί είχαν στήσει μπλόκο, να ξέρεις. Γι' αυτό σε πήραν από μπροστά. Καταλαβες. Ναι. Σου είπα πριν ότι το αριστερό χέρι είναι δεύτερο φρένο. Στα 50 μέτρα κάνουμε αριστερά. Μαζί με το φρένο σου, Γιώργο, κάνε ένα κατέβασμα, Ναι. κάτω κατέβασμα. Κι άλλο κατέβασμα, πρώτη εν κινήσει. Έτσι, μπράβο. Πρώτη εν κινήσει. Ναι. Και. Εδώ πάμε αριστερά. Έχουμε έναν χρόνο αλλαγής, δεν ξέρω αν το βλέπεις, σιγά σιγά κόψε. Ανάμεσα από Δευτέρα σε Τρίτη και ούτω καθεξής, μεσολαβεί κάποιο χρονικό διάστημα. Εντάξει. Έχουμε κάποιο κενό. Κόψε να φύγει το λεωφορείο, να έχουμε ελεύθερο πεδίο μπροστά μας. Εάν πατούσαμε το κουμπάκι Sport που βλέπεις αριστερά, βλέπεις ένα κουμπάκι που λέει Sport, Ναι. ο χρόνος αλλαγής ταχυτήτων μειώνεται. Ναι. Και σκληραίνει και τα αμάξι, Γιώργο. Απλά στο αναφέρω να ξέρεις, εντάξει. Ναι. Πάμε σιγά σιγά. Κάρφωσε Δευτέρα. Ανέβα. 5.000 στροφές, 6, ανέβα και κάρφωσε. Έτσι, μπράβο. Κόψε λίγο, εδώ που πίσω είναι. Έτσι, μπράβο. Άψογος. Δώσε και κάρφωσε. Έτσι, πατημένο γκάζι. Πατημένο, μην αφήνεις το πόδι στο γκάζι. Πατημένο, καρφί εκεί. Παντόφλα κάτω. Πες το, δεν σ' ακούω να μιλάς, λέγε. Δεν σ' ακούω, λέγε. Τι να πω ρε Νίκο, τι να πω. Έλα ρε φιλαράκι. Παίξου τα φώτα αφού δεν ακούει. Έτσι, μπράβο. Κάρβωσε. Έτσι, μπράβο. Οπότε κανόνισε να... Κύριε Γιώργο, η σειρά σου τώρα. Μ' ακούς, κύριε Γιώργο, η σειρά σου. Φτιάξε δε. Δεξιά, φύγε.